τις στιγμές που ήμασταν μάρτυρες κατά την διάρκεια που η πομπή με το σεπτό σκήνομα του Μακαριστού Αρχιεπισκόπου περνούσε από μπροστά μας εδώ στο Σύνταγμα. Χιλιάδες πιστοί, κάθε ηλικίας, νέα παιδιά, μικρά παιδιά, ηλικιωμένοι άνθρωποι άρχισαν να μαζεύονται σιγά σιγά από τις 9:30 με 10 η ώρα το πρωί, υπομονετικά να περιμένουν για να πούν το ίστατο χαίρε στο Μακαριστό από τον Αρχιεπίσκοπο, που όπως μας έλεγαν χαρακτηριστικά στις δηλώσεις τους, μίλησε στην καρδιά τους και τους έφερε κοντά στην εκκλησία. Η πομπή πέρασε μπροστά από το Σύνταγμα περίπου στις 12 η ώρα, κοντοστήκε στην Βουλή. Αθηνών, όπου τελέστηκε και η ταφή του. Της εξοδίου ακολουθίας που εξήρχε ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης κ. Βαρθολομαίος, παρέστησαν οι προκαθήμενοι των Ορθοδόξων Πατριαρχείων και Αυτοκεφάλων Εκκλησιών, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όλος ο πολιτικός κόσμος της Ελλάδος, καθώς και πλήθος κόσμου. Ευχόμαστε ολόψυχα ο Κύριος να αναπαύσει την ψυχή του εν χώρα ζώντων, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται.